άλλο ένα clickbait θέμα που συζητάνε όλοι τώρα. Ονομάζουν το βίντεο πόσα λεφτά παίρνουν οι YouTubers. Πόσα λεφτά παίρνω από το YouTube. Και το πατάς γιατί θέλεις να δεις πόσα λεφτά παίρνει και δεν σου λέει πόσα λεφτά παίρνει. Με τη δικαιολογία ότι στους YouTube κανόνες λέει ότι δεν δικαιούσε να πεις πόσα λεφτά βγάζει. Η Ελλάδα, στο μπράτσο μου τατού έχω Che Guevara. Μου κάνει κλικ, κάνω μόνο. Η Ελλάδα, στο μπράτσο μου τατού έχω Che Guevara. Να κάνω η πρωινή ρουτίνα του 3J. Γιατί κάποιοι YouTubers κάνουν αυτό το fail η πρωινή μου ρουτίνα. Η Ελλάδα, στο μπράτσο μου τατού έχω Che Guevara.